Είσαι νονός? Αν ναι, τότε αυτά τα 4 είναι που ήθιστε οι νονοί να δωρίζουν κάθε χρόνο στα βαφτιστήρια τους. Πρώτον, η λαμπάδα, η οποία ήθιστε να είναι λευκή, όπου λευκό είναι και το χρώμα του φωτός. Μπορείς όμως να επιλέξεις οποιοδήποτε χρώμα θέλεις, αφού την ημέρα εκείνη είναι μέρα γιορτής και γιορτάζουμε την Ανάσταση. Δεύτερον, ένα αυγό οποιασδήποτε μορφής, κεραμικό, ξύλινο, σοκολατένιο, ένα πραγματικό κόκκινο βαμμένο αυγό, και αυτό γιατί το αυγό συμβολίζει τη ζωή, την αναγέννηση της φύσης, την Ανάσταση, τη γονιμότητα και τον ερχομό της Άνοιξης. Τρίτον, τα παπούτσια, και αυτό γιατί τα παπούτσια αντιπροσωπεύουν τη σταθερότητα που εύχεται ο νονός να έχει το βαφτιστήρι στη ζωή του. Τέταρτο και τελευταίο είναι το τσουρέκι, και αν αναρωτιέσαι γιατί, αυτό είναι γιατί το τσουρέκι είναι ο άρτος της ζωής και σύμφωνα με την παράδοση συμβολίζει την Ανάσταση, γιατί το αλεύρι παίρνει ζωή με το ζύμωμα και γίνεται τσουρέκι. Υπάρχει κάτι άλλο, κάποια άλλη παράδοση, κάτι άλλο που εσύ γνωρίζεις ότι οι νονοί ήθιστε να προσφέρουν στα βαφτιστήρια τους το Πάσχα, πέρα από αυτά που ήδη ανέφερα στο βίντεο? Αν ναι, γράψτε το μας στα σχόλια.